Ένιωσες ποτέ, φίλε Έλληνα, ότι είσαι ζωντανός μέσα στα όνειρα κάποιον άλλον, όπως λέγεται το τραγούδι? Ένιωθα έτσι στη ζωή μου πολλές φορές. Και σήμερα τέλειωσα την πρωινή μου γυμναστική και γυρνώντας σπίτι ένιωσα ξανά αυτό το αίσθημα ότι πρέπει να γυρίσω, να πάω να δουλέψω. Και λέω τι κάνω? Είμαι στην Ταϊλάνδη και μου ήρθε αυτό το σαν ντεζαβού, όπως ήμουνα πολλά χρόνια πριν, όπου δούλευα όπως όλη τη μέρα, χωρίς να μπορώ να δω τον ήλιο, μέσα σε ένα γραφείο. Και λέω τι κάνω? Γυρνάω το αμάξι και ήρθα εδώ. Είμαι στην Ταϊλάνδη, στην Πατάγια. Εδώ είναι η παραλία του Ζομτιέν. Είμαι λίγο μακριά από το τουριστικό σημείο. Όπως βλέπετε είναι άδεια. Περίπου κανένας άνθρωπος. Και μπορώ να δω τη θάλασσα, να νιώσω τον ήλιο στο πρόσωπό μου και τον αέρα. Και γι' αυτό φτιάχνω αυτό το βίντεο, γιατί μου θύμισε πολλά χρόνια πριν που δούλευα σαν τον τρελό, όπως όλοι οι περισσότεροι άνθρωποι, συγκεκριμένα στην πατρίδα μας στην Ελλάδα. Ξύπναγα το πρωί να πιω βιαστικά τον καφέ, να ντυθώ, να οδηγήσω μέσα στην κίνηση, να φτάσω στη δουλειά, να δουλέψω πόσες ώρες, να γυρίσω πίσω και είναι βράδυ. Πού θα πας το βράδυ? Θα πας όπου πάει όλος ο κόσμος, σωστά? Να πηγείς στο ποτό σου, μπορεί να πας να δεις την κοπέλα σου, whatever. Αλλά ζεις τη ζωή σου ή όχι? Ή τελικά αυτό που κάνεις είναι να κάνεις άλλους να πραγματοποιούν τα όνειρά τους και εσύ να μένεις πίσω? Και θα μου πεις, ωραία τα λες, αλλά έχουμε πράγματα που πρέπει να κάνουμε, έχουμε υποχρεώσεις. Εσύ καλά τα λες, εκεί έχεις πάει στην Ταϊλάνδη. Εμείς εδώ τι κάνουμε? Και εγώ πριν έρθω εδώ είχα υποχρεώσεις και έχω υποχρεώσεις πάρα πολλές. Και ήμουνα επίσης αρκετά μέσα στο mindset, ας πούμε, του ότι πρέπει να κάνουμε λεφτά και πόσα λεφτά θα κάνουμε, το οποίο είναι κάτι το οποίο το βίωσα, έκανα λεφτά, έχασα τα λεφτά, ξαναέκανα λεφτά και πού φτάνουμε όμως? Η ζωή περνάει και δεν έρχεται πίσω, τα χρόνια δεν ξαναέρχονται. Και αυτό το βίντεο βέβαια δεν είναι αυτά που λέω ότι πρέπει λοιπόν να μην κάνουμε τίποτα, δεν πρέπει να δουλεύουμε ή κάτι τέτοιο, όχι. Ούτε ότι τα λεφτά δεν είναι κάτι το οποίο είναι καλό. Τα λεφτά είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε κάνει να ζήσεις τη ζωή σου αξιοπρεπώς και όπως τη θέλεις. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι ο μοναδικός σκοπός για τον οποίο πρέπει να χάσεις πράγματα όπως αυτό που βλέπετε πίσω. Όπως να χάσεις το πρωινό σου, τη γυμναστική σου για να είσαι υγιής, να έχεις φτιάξει ένα ωραίο σώμα, το οποίο θα σε κρατήσει όταν μεγαλώσεις και φτάσεις στα γεράματα. Να σου δίνει ενέργεια. Το πρωί πριν πας στη δουλειά, τι κάνουμε? Ξυπνάμε, βλέπουμε για όσους είμαστε στην πόλη, εγώ ήμουνα στην Αθήνα όλη μου τη ζωή. Επομένως βλέπουμε τα ντουβάρια, πάμε στη δουλειά. Να δούμε το αφεντικό και τους συναδέρφους. Και τι να κάνουμε? Να δουλέψουμε και να βγάλουμε τα λεφτά στο τέλος του μήνα. Υπάρχει κάτι το οποίο το κάνεις, αν εξαιρέσουμε τα λεφτά, το οποίο είναι κάτι το οποίο σε γεμίζει, ή μήπως είναι κάτι που πιστεύεις ότι σε γεμίζει? Γιατί και εγώ, επειδή είμαι όλη μου τη ζωή μέσα στην τεχνολογία, για πολλά χρόνια νόμιζα ότι η τεχνολογία είναι η ζωή μου. Είναι κάτι το οποίο το αγαπάω. Είναι κάτι το οποίο δίνει νόημα στη ζωή. Όχι. Αυτό που δίνει νόημα στη ζωή είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Για μένα πλέον. Και στην Ελλάδα βέβαια και εγώ δεν μπορούσα να το βρω 100% αυτό, για πολλούς λόγους, τους οποίους πιθανότατα να αναφέρω σε άλλα βίντεο. Δεν θα ήθελα να πάω στη μοναξιά της επαρχίας. Εδώ στην Ταϊλάνδη τα πράγματα είναι διαφορετικά, ακόμα και στην επαρχία να μείνεις υπάρχει τόσος κόσμος, η τεχνολογία είναι παντού, δεν έχει καμία σχέση.
Αλλά αυτό το βίντεο, έτσι το πρώτο βίντεο που κάνω, είναι για να πω αυτά κάποια πράγματα και να ξεκινήσω έτσι το κανάλι μου, να θέσω σαν ερώτημα προς εσάς, να αναρωτηθείτε τι κάνετε στη ζωή σας. Και όχι σαν κάτι το οποίο είναι για να το δείτε αρνητικά. Ο αρνητισμός είναι ό,τι χειρότερο. Να το δείτε θετικά. Πιθανότητα να μπορείτε να κάνετε κάποια πολύ μικρά βηματάκια, όπως τα έκανα και εγώ, για να μπορέσετε να ξεφύγετε σιγά σιγά από αυτή τη μιζέρια της καθημερινότητας. Ο καθένας με τον δικό του προσωπικό τρόπο βέβαια. Δεν είμαι εδώ για να πω συμβουλές ή κάτι τέτοιο. Το μόνο το οποίο λέω είναι η δικιά μου πλευρά της δικιάς μου πραγματικότητας και πώς βλέπω τα πράγματα αυτή τη στιγμή που έχω φτάσει περίπου στα 45. Γιατί όταν ήμουν στα 20 τα έβλεπα πολύ διαφορετικά. Φοράω το καπέλο μου γιατί ο ήλιος καίει εδώ. Αν και δεν έχει πάρα πολύ ήλιο, έχει συννεφιά τώρα, αλλά παρόλα αυτά, χωρίς καπελάκι, μετά από λίγο αρχίζεις και καίγεσαι. Αυτά λοιπόν, αγαπητοί. Ήθελα έτσι να τα πω στην κάμερα και πιθανότατα κάποιος από εσάς να τα ακούσει και κάπως λίγο να βοηθηθεί, πιθανότατα να πάρει λίγο θάρρος, να κάνει κάτι παραπάνω για να ξεφύγει από τη ζωή που μας θέλει να ζούμε μέσα στα όνειρα των άλλων και να κάνουμε κάτι δικό μας, το οποίο πραγματικά για τον κάθε έναν να τον αντιπροσωπεύει. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η υγεία και όχι το χρήμα, και σίγουρα η υγεία για ανθρώπους σαν και εμένα που είμαστε στην πληροφορική ή ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν στο γραφείο. Η υγεία είναι πάνω απ' όλα. Κανένα αφεντικό και καμία εταιρεία δεν θα σε προσλάβει όταν δεν έχεις την υγεία σου. Και αν τη χάσεις, κανένας από αυτούς που αυτή τη στιγμή σε χαμογελάνε και σε πληρώνουν δεν θα σου πει, ξέρεις κάτι, θα σε κρατήσω στη δουλειά. Γιατί είσαι καλός άνθρωπος. Και αν έχετε κάτι αντίθετο να πείτε, σχολιάστε από κάτω. Όλα τα σχόλια καλοδεχούμενα, αρκεί πάντα να είμαστε με θετικότητα και όχι με αρνητισμό. Να είστε καλά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.